Λέγει λοιπόν η πρώτη ερώτηση. Μετά θάνατον, όταν η ψυχή πάει στους ουρανούς, πού ακριβώς πάει, πού τοποθετείται, η ψυχή έχει αισθήσεις, βλέπει, λυπάται? Είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα αυτό, το οποίο πάντοτε απασχολεί τους αδερφούς μας χριστιανούς, για το τι γίνεται με την ψυχή όταν φύγει από το σώμα, από αυτήν τη ζωή. Λέμε ότι πηγαίνει στον ουρανό. Βέβαια είναι σχήμα λόγου αυτό. Όταν λέμε ουρανό εννοούμε τον χώρο, αν μπορούμε να πούμε και τη λέξη χώρος ακόμα, εκτός χώρου και χρόνου. Είναι ένας τόπος εκτός χώρου και χρόνου. Δεν υπάρχει χώρος ούτε υπάρχει χρόνος εκεί όπου βρίσκεται η ψυχή. Άρα δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι σε αυτόν τον τόπο ή σε άλλον τόπο. Είναι εκτός χώρου και χρόνου του δικού μας. Βρίσκεται σε ένα πνευματικό τόπο, ας το πούμε. Σε ένα πνευματικό τόπο, και εκεί η ψυχή γνωρίζει, αισθάνεται την αγάπη του Θεού, ή εάν δεν είχε να αγαπήσει τον Θεό εις αυτήν τη ζωή, αισθάνεται δυστυχώς την οδύνη, την λύπη για το ότι δεν αγάπησε τον Θεό στη ζωή αυτή. Εάν έχει αισθήσεις, εάν βλέπει δηλαδή, λυπάται ή ακούει κτλ. Σίγουρα ο άνθρωπος δεν χάνει την αυτοσυνειδησία του μετά το θάνατό του. Ξέρει ποιος είναι, ξέρει τι έκαμε, ξέρει πώς έζησε, ξέρει που έζησε. Έχει συνείδηση του εαυτού του, δεν χάνει τη συνείδησή του. Όμως ασφαλώς έχει άλλες αισθήσεις, δηλαδή έχει άλλα αισθητήρια. Δεν κρίνει και δεν κινείται όπως έκρινε και κινείται όταν βρίσκεται στη ζωή αυτήν. Ο άνθρωπος εκτός χώρου και χρόνου ευρισκόμενος μετά των σωματικών θάνατων έχει μίαν και μοναδική μέριμνα και ασχολία, να την πούμε, την παρουσία του Θεού, την αγάπη του Θεού, είτε αισθανόμενος αυτήν ως βασιλείαν ουράνιον και παράδεισον, είτε αισθανόμενος την παρουσία του Θεού ως κόλασιν αιώνιον και πύρ εξώτερον, και το πρώτο μέριμνά του, η πρώτη μέριμνά του και το πρώτο ασχολία του είναι αυτή βέβαια. Οι κεκοιμημένοι κοινωνούν μαζί μας δια της προσευχής. Εμείς προσευχόμαστε για τους κεκοιμημένους και με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος οι προσευχές μας τους συνοδεύουν, τους εγγίζουν, τους πληροφορούν. Το ίδιο και αυτοί, εάν είναι σεσωσμένοι, προσεύχονται για μας και οι προσευχές τους μας ενισχύουν, μας ενδυναμώνουν και μας παρακολουθούν. Έχει αισθήσεις λοιπόν ο εκπεθαμένος μετά το θάνατό του, αλλά έχει άλλο τρόπο που βλέπει, άλλο τρόπο που κινείται, άλλο τρόπο που καταλαβαίνει και αισθάνεται τα πράγματα, και σίγουρα δεν είναι με τα δικά μας κριτήρια. Ευρίσκεται λοιπόν η ψυχή μετά τον θάνατον εκτός χώρου και χρόνου δικού μας. Ευρίσκεται, σίγουρα ζει, γιατί το λέγει το Ευαγγέλιο ότι η ψυχή του ανθρώπου δεν αποθνίσκει. Αναμένει την Ανάσταση των νεκρών σωμάτων, όπου πάλι θα ενωθούν οι ψυχές μας με τα σώματα μας, αυτά τα ίδια σώματα που έχουμε τώρα, και θα γίνουμε πάλι ένας άνθρωπος ενιαίος, μια ψυχοσωματική οντότητα όπως είμαστε τώρα, άφθαρτη βέβαια, για να ζήσουμε αιώνια έτσι πλέον ψυχήτε και σώματι εις την Βασιλεία του Θεού την αιώνιον. Και αυτό βέβαια είναι και η ευχή μας και ο αγώνας μας και η προσδοκία μας. Γι' αυτό τον λόγο και η Εκκλησία μας απορρίπτει την μετενσάρκωση, γιατί ακριβώς πιστεύει στην Ανάσταση. Εάν αδεχθεί τη θεωρία της μετενσάρκωσης, αμέσως απορρίπτεται η Ανάσταση. Αλλά εάν δεν αναστήνονται οι άνθρωποι, τότε ούτε και ο Χριστός αναστήθηκε, τότε δεν υπάρχει κανένα νόημα πλέον πίστεως. Γιατί η Ανάσταση των νεκρών είναι η προσδοκία μας και είναι το αποτέλεσμα της Αναστάσεως του Χριστού μας.
Γι' αυτό και δεν θεωρούμε τη μετεσάρκωση ως διδασκαλία της Εκκλησίας, γιατί εμείς πιστεύουμε στην Ανάσταση των νεκρών, ψυχών και σωμάτων. Εάν ένας άνθρωπος άλλαξε πολλά σώματα, τότε ποιο σώμα θα έχει στην Ανάστασή του, εάν έχει αλλάξει πάρα πολλά σώματα. Γι' αυτό λοιπόν η Ανάσταση είναι το ζητούμενο και εκεί αποβλέπουμε.